Μας άρπαξε ένα μεγάλο ψάρι. Πρέπει να είναι μαγιάτικο. Από ό,τι βλέπω κοντεύεις. Πάμε. Για το ψάρι είναι θηρίο. Όταν σας λέω θηρίο, θηρίο. Και κοιτάξτε που είναι πιασμένο, Κοιτάξτε. Κοιτάξτε που είναι πιασμένο. Από εδώ. Ακούς το. Δεν το κράφεις καθόλου από το στόμα. Όχι. Ω, μαλάκα. Αυτό είναι. Μπράβο, κολλητέ.